Γεια σας παιδιά, σήμερα θα παίξουμε στη Brain Road. Αλλά αυτή τη φορά θα είναι... όχι. Για κάποιο λόγο δεν έπαιζε τόση ώρα. Κάτσε να σας δείξω τη βάση μου εδώ. Έβαλα κάποια πράγματα στο Fuse Machine. Μη σας προβληματεί ένα μπομπαρντίλο κροκοντίλο, θα κάνουμε los κροκοδιλίτους το επόμενο Σάββατο ή μπορεί, δεν ξέρω πότε θα το κάνουμε. Το los κροκοδιλίτος θα δείτε εδώ ότι έχει ένα λάστρα λαλερίτας, los tortus, tung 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 sagur, grangelo spiritel και ένα extinct τραλαλέρο, las tralalleritas, los tralalleritos και las tralalleritas και τελευταίος όροφος las vacuitas saturnitas και los mateos. Και αυτά τα είχα κάνει χθες. Γιατί όχι. Ωραία. Σήμερα τώρα... ναι. Σε ένα λεπτό θα πάρουμε ντουλ. Μπορεί και να πάρουμε και 3... Μπορεί να κάνουμε το ντουλ... όχι, το κροκοδιλίτος. La vacca presa. Ναι. Καλό είναι. Βασικά, δεν είναι και κακό. Αλλά ας το βάλουμε να δούμε πόσες πιθανότητες έχει στο machine. Χω σαγούρ και το χω σαγούρ το θέλω. Ντουλ. Γεσέρ. Πήρα επιτέλους το index 1. Ντουλ. It's good. The ντουλ. Τους ή άλλως καλό είναι, καλό. Έλα, παίρνα! Άχρηστο είναι βασικά. Γιατί είναι ίδιο λάστρα λαλερίτα στο ντουλ. Καλά, δεν μας νοιάζει. Θα πάει σχολείο τώρα. Όχι, αύριο θα πάει σχολείο. Πάλι δεν ανεβαίνει αυτό. Έλα τώρα. Αν βάλουμε λάστρα λαλερίτα σε Rainbow, τι θα γίνει? Καλά, θα βάλω τουν σαγούρ στο machine. Δεν ξέρω γιατί. Αλλά αυτό είναι σπάνιο να σου βγει ένα Rainbow λάστρα λαλερίτας. Είναι broken. Όχι, άστο εδώ. Άστα αυτά. Και πού είναι? Τα los tortus όμως είναι τα καλά που έχω. Έχουμε και ένα ντουλ. Θα κάνουμε και το los κροκοδιλίτος κάποια μέρα. Ναι. Τώρα τι θα περιμένουμε εδώ για μερικά μπομπαρντίλο κροκοντίλο. Να, εδώ είναι η βάση μου, το βλέπετε. Απλά εχθές είχα πάει στο admin abuse. Μπήκα. Ήτανε πολύ μικρό. Μπομπαρντίλο κροκοντίλο. Giraffa celestre. Το έχω πάρει αυτό στο index. Bombardiro crocodilo. Εγώ θέλω 3. 3 θέλω εγώ. Μπομπαρντίλο κροκοντίλο.
Μήπως πάρει mutation κάποιο. Αλλά δεν μας νοιάζει μας. Μας νοιάζει όμως να παίξουμε στη Brainroot. Τίποτα άλλο. Α, παιδιά, αν κάνω Minecraft βίντεο να το δείτε όλοι. Οκ. Και να δείτε όλοι και αυτό εδώ το βίντεο. Κιόλας. Θέλουμε ένα ακόμα μπομπαρδίλο και απλά θα κάνουμε, αν είναι οι φίλοι μου, ένας φίλος μου βασικά, να βάλω το άλλο μου account και μετά να κάνουμε Los Crocodilitos. Και καλά, κοιτάξτε πώς πρέπει να κάνετε. Πρέπει να είσαστε σε τέτοιο, πώς το λένε. Πώς το λένε. Βασικά όσοι ξέρετε πώς κάνουμε Los Crocodilitos, ξέρετε πώς λέγεται αυτό. Α, ναι, σε τέτοιο. Δεν θυμήθηκα. Να, πηγαίνετε και καλά εδώ στο χαλί, ξέρετε τα βασικά. Είσαστε σε first person. Είναι και άλλα 3 μπομπαρντίλο και απλά προχωράνε, τα πετάνε και βγαίνει Los Crocodilitos, ξέρετε τα βασικά. Και θέλω ένα μπιτσικλετέρα για να πάρω του φίλου μου και μετά να κάνουμε Los Bicicleteras. Σε admin abuse κιόλας θα το κάνω. Δεν κάνω, σαν να το κάνουμε σε admin. Έλα τώρα. Κάτσε, το έκανα το σπίτι. Όχι, δεν το έκανα. Μπραχ. Καλά, δεν έγινε κάτι. Αύριο θα έχει ένα lucky block. Μεθαύριο αυτό. Τη 10η μέρα θα έχει ένα τσατσέτσι Χριστουγεννιάτικο. Δεν μπορώ να σκαμάρω κανέναν. Θέλω. Tractoro dinosauro. Το έχω πάρει αυτό το συγκεκριμένο. Cocofanto elefanto. Το έχω πάρει στο index! Πέτα μου ένα γκολ! Γκολ πέτα μου!
Tralalelo tralala. Δεν το είχα στο index αυτό. Tralalelo tralala. Καλά, το κανονικό το έχω πάρει, αφού έχω κάνει το rebirth. Να, βλέπετε. Βλέπετε. Σε αυτό το rebirth είμαι. Αλλά αυτόν το τραλαλέρο δεν έχω για να το πουλήσω. Καλά, εχθές ήθελε ένα λαβάκα και του είπα όχι γιατί του είχα... Νάτος! Κάτσε. Παιδιά, το κλείνω. Βασικά. Γιώργο, κάνω βίντεο. Γιώργο. Άστα. Παιδιά, κάνουμε βίντεο. Φέρε για index. Toto sahur. Να σε μπλοκάρω θες. Αυτό θες. Ωραία, το κλείνουμε εδώ το βίντεο.